Αφράτη, βουτυράτη και γεμάτη άρωμα Ανατολής. Η πολίτικη βασιλόπιτα που μοσχοβολά μαχλέπη, μαστίχα και κακουλέ, όπως την έφτιαχναν στην πόλη. Και ξεκινάμε. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα Κοτέτσι τη Λίζα που είναι κουκουλωμένη και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά στους γιορτάζοντες. Σας ρώτησα αν θέλετε να σας φτιάξω πολίτικη βασιλόπιτα. Πολίτικη βασιλόπιτα έχουμε σήμερα και πάμε να σας πω τα υλικά φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 800 γραμμάρια αλεύρι για τα τσουρέκια με 13% πρωτεΐνη, 4 αυγά, 200 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 150 γραμμάρια βούτυρο αγελάδας, 100 γραμμάρια γάλα, σταφίδες προαιρετικά, 4 δάκρυα μαστίχας, ξύσμα από ένα ακέρατο πορτοκάλι, μία πρέζα αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού κακουλέ ή κάρδαμο, 3/4 του κουταλιού της σούπας μαχλέπι και θα χρειαστούμε 3 φακελάκια μαγιά ή 70 γραμμάρια νοπή μαγιά και αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Μέσα σε ένα μπολάκι βάζουμε 60 ml χλιαρό νερό, ρίχνουμε όλη τη μαγιά, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη και 2 κουταλιές της σούπας αλεύρι. Το ανακατεύουμε όλο, φτιάχνουμε το προζύμι. Φτιάχνουμε ένα ομοιόμορφο χυλό, σκεπάζουμε μία μεμβράνη. Και αφήνω σε ένα ζεστό μέρος που δεν έχει ρεύμα για 20 λεπτά. Σε μεγαλύτερο μπολ σπάμε 3 αυγά. Μέσα στα αυγά ρίχνω όλη τη ζάχαρη και ανακατεύω. Αν θέλετε, σε αυτή τη φάση μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα μίξερ χειρός, αν έχετε, να το χτυπήσετε να διαλυθεί η ζάχαρη. Αν δεν έχετε, θα το χτυπήσετε με αυγοδάρτη. Αφού το έχουμε ανακατέψει καλά, ρίχνουμε χλιαρό γάλα. Ανακατεύουμε μαζί με το γάλα, ρίχνω μέσα μαχλέπι, κακουλέ, αλάτι και ξύσμα από ένα ακέρατο πορτοκάλι και 3-4 δάκρυα μαστίχα που έχω χτυπήσει με λίγη ζάχαρη. Το προζύμι μας είναι έτοιμο, βλέπετε πώς έχει ενεργοποιηθεί και πώς έχει φουσκώσει και όπως είναι το μεταφέρουμε όλο μέσα στο μείγμα που έχουμε φτιάξει. Ανακατεύουμε, ενσωματώνουμε μέσα στο μείγμα και τώρα ρίχνουμε σταδιακά το αλεύρι. Μπορείτε να το κοσκινήσετε πριν και να είναι κοσκινισμένο το αλεύρι σας. Ανακατεύω. Και σε αυτή τη φάση αρχίζω και ρίχνω σταδιακά το βούτυρο που το έχω λιώσει, αλλά να μην είναι ζεστό.
ρίχνω βούτυρο και ρίχνω σταφίδες σε αυτή τη φάση. Προσοχή με το αλεύρι, σιγά σιγά το ρίχνουμε, όχι όλο μαζί. Σας έχω πει πολλές φορές. Ρίχνω το τελευταίο βούτυρο. Ρίχνω και βανίλια. Έχω βάλει το γάντι και τώρα θα το δουλέψω λιγάκι με το χέρι. Θα μαζέψω όλο αυτό το αλεύρι που υπάρχει και στα τυχώματα για να δω αν θα προσθέσω άλλο ή όχι. Βλέπετε ότι δεν κολλάει στα χέρια, που σημαίνει ότι δεν θα προσθέσω άλλο αλεύρι. Σας δείχνω πώς είναι. Βλέπετε ότι δεν κολλάει καθόλου στο χέρι μου και όπως είναι το μαζεύω σε μία μπάλα. Δεν το αλλάζω μπολ, το αφήνω στο ίδιο μπολ. Σκεπάζω το ζυμάρι. Και αφήνω στο ζεστό μέρος. Τώρα που είναι ο χειμώνας, μπορείτε να βάλετε το φούρνο στους 50 βαθμούς για 5 λεπτά, λίγο να ζεσταθεί ο φούρνος, να το κλείσετε και να βάλετε μέσα για 1 ώρα. Όσο το ζυμάρι μας φουσκώνει, θα πρέπει να ετοιμάσουμε μία φόρμα. Εγώ πήρα μία τουρτιέρα, η οποία έχει 26 εκατοστά διάμετρο. Βάζω πάνω ένα χαρτί ψησίματος και σκεπάζω όλο τον πάτο. Το περισσευόμενο μέρος από χαρτί το κόβω για να μην καίγεται στο φούρνο. Έχω βάλει λίγο βούτυρο και το έχω λιώσει και αλήφω κάτω μέρος της φόρμας σχολαστικά και τα τυχώματα, το σκεύος πολύ καλά για να μην κολλήσει η πίτα μας. Βάζουμε το φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 170 βαθμούς στις αντιστάσεις. Είναι έτοιμο το ζυμάρι μας. Λοιπόν, ξεφουσκώνω να βγει ο αέρας. Παίρνω ένα μικρό κομμάτι για να κάνω τους αριθμούς, βλέπετε. Δηλαδή περίπου όσο είναι μία χούφτα. Φτιάχνω μία μπάλα, βάζω το φλουρί μέσα, κλείνω
βάζω στη φόρμα, απλώνω με το χέρι μου για να κάνω μία πίτα ομοιόμορφη. Σκεπάζω με μία πετσέτα και το αφήνω στην άκρη μέχρι να φτιάξω τους αριθμούς. Μέσα σε ένα μικρό μπολάκι βάζω τον κρόκο ενός αυγού, ρίχνω ελάχιστο γάλα, ανακατεύω με το γάλα, αλείφω τη βασιλόπιτα από πάνω, σκεπάζουμε, αφήνουμε στην άκρη, παίρνουμε μικρά κομματάκια περίπου τόσο, κάνω ένα μπαστούνάκι και σχηματίζω το 2. Κολλάω όσο δεν έχει στεγνώσει το αυγό και με αυτόν τον τρόπο κάνω όλους τους υπόλοιπους αριθμούς. Έφτιαξα το 0, βάζουμε το δεύτερο άλλο 1, 2, πιέζουμε λιγάκι έτσι με τα δάχτυλα και φτιάχνω το 6. Βάζουμε και το 6. Πιέζουμε λιγάκι. Και το υπόλοιπο θα φτιάξουμε τα αστεράκια. Για τα αστεράκια ανοίγω το ζυμάρι το υπόλοιπο με ένα πλάστη. Αν υπάρχει μέσα σταφίδα, τη βγάζετε και τη βάζετε μέσα και από κάτω στην βασιλόπιτα. Δεν θα πάνε χαμένα. Ανοίγουμε. Και με ένα κουπάτ κόβω 3 αστεράκια. Κολλάμε και τα αστεράκια με αυτό το τρόπο. Και αλείφω ξανά τους αριθμούς. Και τα αστεράκια. Ξανά αλείφουμε γύρω-γύρω. Γύρω-γύρω βάζουμε λίγα flakes αμυγδάλο. Σκεπάζουμε πάλι για 20 λεπτά για να ξεκουραστεί και λιγάκι να φουσκώσει τη δεύτερη φορά. Πέρασαν 20 λεπτά. Αν θέλουμε περνάμε για πιο ζωντανό σκούρο χρώμα από πάνω άλλη μία φορά. Τα σημεία που είναι ελεύθερα. Και έτσι το χρώμα μας θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Και τους αριθμούς μην ξεχνάμε.
Και πάμε να το βάλουμε μέσα και καλή μας επιτυχία. 45 λεπτά. Χρόνος είναι ενδεικτικός. Να μην τη στεγνώσουμε πάρα πολύ. Και ήρθε η ώρα να το βγάλουμε. Θα αφήσουμε λίγο να κρυώσει, αλλά πρέπει να το βγάλουμε από μέσα. Βλέπετε ότι δεν έχει κολλήσει τίποτα απολύτως. Δείτε πόσο όμορφο είναι. Και θα τα βγάλουμε και από κάτω. Θα προσπαθήσω να βγάλω και το χαρτί. Εντάξει, δεν δυσκολεύτηκα καθόλου. Βλέπετε πώς βγαίνει. Θα αφήσω λίγο να κρυώσει και μετά θα τα κόψουμε για να δούμε πώς είναι και μέσα. Έχει κρυώσει λίγο, θα το βάλουμε στη πιατέλα που θα το παρουσιάσουμε. Εδώ. Και μια μικρή λεπτομέρεια, θα βάλουμε εδώ ένα γκί μέσα. Πολύ ωραία. Και του χρόνου, χρόνια πολλά. Και πάμε να το κόψω. Δείτε πόσο αφράτο είναι. Πόσο μαλακό είναι. Και ελάτε να τα πούμε λιγάκι. Με το αριστούργημα που φτιάξαμε, βασιλόπιτα πολίτικη, καταπληκτική, βασιλόπιτα τσουρέκι που λέμε. Εξαιρετική. Πολύ αφράτη μέσα, πολύ νόστιμη, δεν μπορώ να περιγράψω τη γεύση, την έχω δοκιμάσει. Λοιπόν, πάμε να το δοκιμάσω και εδώ. Καταπληκτικό. Πολύ νόστιμη. Έλα Λίζα. Και το χρόνο. Λοιπόν, δεν είναι καθόλου στεγνή, αφράτη μεν, αλλά δεν είναι στεγνή. Λοιπόν, και πάμε να τα πούμε λιγάκι. Ξεχωρίζει από τις άλλες κλασικές βασιλόπιτες που ξέρουμε, που είναι σαν το κέικ. Λοιπόν, και σας έχω, νομίζω κάθε χρόνο φτιάχνω, οπότε έχω τουλάχιστον, αυτή είναι τέταρτη, όχι είναι η τρίτη νομίζω. Τέλος πάντων, θα κοιτάξω άμα είναι, θα τα βάλω και τις άλλες βασιλόπιτες κάτω από το βίντεο, να δείτε και τις άλλες, μήπως δεν θέλετε να φτιάξετε αυτή. Λοιπόν, έχει λίγο χρόνο παραπάνω αυτή, διότι είναι με μαγιά, που σημαίνει ότι πρέπει να φουσκώσει και μετά να το αφήσεις πάλι να φουσκώσει, αλλά αξίζει το κόπο μία φορά στα τόσο να φτιάξετε, δηλαδή, εντάξει, δεν φτιάχνουμε τις βασιλόπιτες κάθε μέρα, έτσι, ούτε κάθε μήνα, κάθε χρόνο τις φτιάχνουμε. Οπότε για να είμαστε λιγάκι πιο, εντάξει, αν υπάρχει κάποια παράδοση στο σπίτι και φτιάχνετε κάποια συγκεκριμένη, εκεί δεν μπορώ να επεμβώ. Λοιπόν, αν όμως σας αρέσει να δοκιμάζετε και σας αρέσει να πειραματίζεστε, πολύ ωραία να τη φτιάξετε και να δοκιμάσετε και αυτή. Για μένα είναι πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, εγώ είμαι λάτρης
τσουρεκιού. Συνεπώς οτιδήποτε το θυμίζει για μένα είναι ό,τι καλύτερο. Αν και δεν θα πω όχι και για κάποιο άλλο τύπου κέικ που έχω φτιάξει με ξηρούς καρπούς που έχει μέσα και αποξεραμένα φρούτα και κουλουπού και λουπού. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει λίγο σταφίδα και νομίζω ότι είναι μια χαρά. Λοιπόν, από εκεί και πέρα μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε, ακόμα μπορείτε να βάλετε και σταγόνες σοκολάτας, αλλά όχι στην ζύμωση όπως το έκανα εγώ, έτσι, στη διάρκεια που ζύμωνα ακόμα και έβαζα αλεύρι και βούτυρο εναλλάξ. Λοιπόν, αν είναι σταγόνες σοκολάτας, θα τη βάλετε αφού θα τελειώσει πλέον το φούσκωμα, λίγο πριν το βάλετε για το δεύτερο, δηλαδή όταν σχηματίσετε πλέον το σχήμα της βασιλόπιτας, τότε θα βάλετε τις σταγόνες, αυτά τα δάκρυα σοκολάτας που λέμε, για να μην λιώσουν. Βλέπετε ότι έχει κάνει πάρα πολύ ωραίο γυαλιστερό χρώμα, γιατί το πέρασα 2 φορές. Δηλαδή την πρώτη φορά όταν το πέρασα με αυγό, με γάλα, το άφησα μέχρι να φτιάξω τους αριθμούς και αυτό στέγνωσε λίγο και πριν βάλω τους αριθμούς για να κολλήσουν ξαναπέρασα και έτσι έγινε αυτό το ωραίο, το χρυσαφί, το γυαλιστερό. Αλεύρι, οπωσδήποτε αλεύρι για τα τσουρέκια, το κίτρινο που παίρνω εγώ, για τα τσουρέκια γράφει πρέπει να είναι 13% πρωτεΐνη. Λοιπόν, ή σκληρό αλεύρι για ψωμί. Εντάξει. Μετά, δεν μου πήρε όλο το αλεύρι, ενώ σας έχω πει στην αρχή, στην παρουσίαση των υλικών, 800 γραμμάρια, μου έχουν μείνει 138 γραμμάρια, δηλαδή πες 140. Συνεπώς μου πήρε 660 γραμμάρια μου πήρε αλεύρι. Πάντα λέω ότι το αλεύρι συμπεριφέρεται κάθε φορά διαφορετικά. Οπότε, για το αλεύρι είπαμε, τα υλικά πρέπει να είναι θερμοκρασίας δωματίου, αλλά επειδή τώρα κάνει κρύο και μέσα στα δωμάτια, ας πούμε εγώ αυτή τη στιγμή μέσα στη κουζίνα μου είναι maximum 22 βαθμούς έχει, που σημαίνει ότι δεν είναι αρκετό για να μαλακώσουν τα υλικά. Αυτά που χρειάζεται να μαλακώσουν, δηλαδή το βούτυρο. Συνεπώς, το βάζετε για 30 δεύτερα μέσα στο φούρνο μικροκυμάτων, λίγο να λιώσει αλλά να μην είναι ζεστό, το ίδιο και το γάλα. Αλλά υπάρχει και άλλος ένας τρόπος, να ανάψετε το φούρνο στους 50 βαθμούς, 5 λεπτά, να το κλείσετε και μέσα σε αυτό να βάλετε τα αυγά, με τσόφλι εννοείται, και το βούτυρο και το γάλα, για να πάρουν λίγο θερμοκρασία δωματίου και έτσι να τα χρησιμοποιήσετε. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω, βλέπετε ότι το φτιάξα εγώ χωρίς μίξερ, όμως για να θέλετε να κάνετε οι ίνες, που εδώ σε αυτή την περίπτωση δεν χρειαζόμαστε ίνες, δεν είναι τσουρέκι, μπορεί να είναι ζυμάρι για το τσουρέκι, αλλά δεν είναι τσουρέκι, δηλαδή πρέπει να είναι το ζυμάρι το λιγάκι πιο διαφορετικό, δηλαδή να μην τρίβεται μεν, γιατί δεν θα τρίβεται, αλλά να μην είναι και ίνες. Έτσι, ίνες θέλουμε όταν φτιάχνουμε τα τσουρέκια, τα κλασικά. Λοιπόν, αν όμως θέλετε, στην φάση που βάζετε τα αυγά και τη ζάχαρη, μπορείτε να το χτυπήσετε έτσι για να αφρατέψει λίγο αυτό το μείγμα και μετά να βάλετε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Εγώ βλέπετε το έκανα με το αυγοδάρτη. Και μετά χρησιμοποίησα το άλλο το εργαλείο που είναι για τα ζυμάρια και τέτοια και το ζύμωσα λιγάκι με τα χέρια. Είναι πολύ εύκολη ζύμη από την άποψη ότι δεν κολλάει, δεν ζητάει πολύ αλεύρι, ούτε ζητάει πολύ ζύμωμα. Όπως είναι, θα σχηματίσετε μια μπάλα, θα το σκεπάσετε με μεμβράνη και θα το βάλετε σε ένα μέρος
που να μην έχει ρεύμα. Εγώ πάλι σας λέω, άναψα το φούρνο στους 50 βαθμούς για 5 λεπτά, το κλείσα, περίμενα λίγο να κάτσει η θερμοκρασία και μετά το έβαλα αυτό για το ζυμάρι για να φουσκώσει την πρώτη φορά, για 1 ώρα και 10 λεπτά κάπου εκεί. Βλέπετε, αν διπλασιάστηκε φτάνει, δηλαδή το βγάζετε, το περνάτε 1 φορά, βγάζετε όλο τον αέρα, δηλαδή όχι ζυμώνετε, απλά να το πιέσετε λιγάκι να βγει ο αέρας, σχηματίζετε 1 μπάλα, αν θέλετε το βάζετε για άλλη ½ ώρα για δεύτερο φούσκωμα, αλλά δεν χρειάζεται, είδατε πώς έκανα εγώ, οπότε επαναλαμβάνετε τα βήματα και είστε οι καλύτερες. Λοιπόν, ο φούρνος στους 170, όχι παραπάνω, στο μεσαίο ράφι, ούτε πάνω ούτε πάρα πολύ κάτω. Λοιπόν, για να κυκλοφορεί ο αέρας γύρω-γύρω. Όχι αέρας, σας παρακαλώ, όχι αέρας. Και πολλές φορές σας το έχω πει και επαναλαμβάνω, τον αέρα βάζουμε σε περιπτώσεις που όταν έχουμε 2 ταψιά που πρέπει να ψηθούν ταυτόχρονα. Μόνο αυτό. Ή περιπτώσεις όπως είναι ζαχαροπλαστικής, όπως είναι μαρέγκα και ούτω καθεξής. Τώρα να μην σας μπερδεύω. Μην βάλετε εδώ αέρα. 170 αργό ψήσιμο χωρίς να καεί από πάνω, γιατί αν θα βάλετε παραπάνω θα έχει καεί, θα έχει κάνει την κρούστα από πάνω η πίτα μας και μέσα θα είναι ομό. Εμείς δεν το θέλουμε, θέλουμε να ψηθεί καλά και ομοιόμορφα. Λοιπόν, 45 λεπτά και για το ντεκόρ από πάνω μπορείτε να βάλετε την φαντασία σας να σας βοηθήσει. Εγώ είδατε ότι έδειξα το πιο πατροπαράδοτο τρόπο, πιο έτσι απλό. Δηλαδή πήρα λίγο ζυμαράκι, έφτιαξα τους αριθμούς, έβαλα στη σειρά, πολύ εύκολα και είχα ένα κουπάτ με αστεράκι. Λοιπόν, και έβαλα 3 αστεράκια και αυτό το γκί που έχω βάλει, το έχω, όσα χρόνια είμαι εγώ, τόσα χρόνια είναι αυτό το γκί που έχω. Αλλά μου αρέσει, έχω και άλλες τέτοιες πλαστικά στολίδια. Και αυτά είναι, από όσο θυμάμαι, από διάφορες παλιές, όταν πηγαίναμε από σπίτι σε σπίτι πριν το COVID, φέρνανε καμιά βασιλόπτα, ξέρω εγώ, του ζαχαροπλαστείου και αυτό από πάνω και από γλυκά χριστουγεννιάτικα και τα έχω κρατήσει. Εδώ έχω ένα σακουλάκι, έχω και κάποιες κορδέλες οι οποίες μπορούν να πράσινο και κόκκινο που είναι τα χρώματα χριστουγεννιάτικα. Λοιπόν, κάτι δεντράκια τέτοια. Λοιπόν, αυτό το γκί και είχα, αλλά μου έχει σπάσει δυστυχώς. Υπήρχε ελκυθρό του Άι Βασίλη, επίσης πάρα πολύ ωραίο, το οποίο αγαπούσα εγώ και τα έβαζα. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Υπάρχει περίπτωση να το έχω πετάξει επειδή χάλασε. Υπάρχει περίπτωση γιατί δεν το βρίσκω. Συνήθως είναι στο ένα μέρος, δεν το σκορπίζω από εδώ από εκεί. Ως παρθένος γνήσιος που είμαι. Λοιπόν, τα έχω όλα στη θέση. Ποτέ δεν ψάχνω τα πράγματα. Αν αρχίζω και ψάχνω τα πράγματα σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν ψάχνω. Ξέρω ακριβώς που είναι το κάθε τι. Δύσκολη ζωή έτσι. Καταλαβαίνετε ότι αυτό που έλεγα σε μία φίλη μου σήμερα, ότι λέω, τέλος πάντων υπάρχει ένα reels είδα και της έστειλα, λέω, να εκτιμάς, δηλαδή ένα reels στη ρωσική γλώσσα, όχι στα ελληνικά, το οποίο λέει ότι τα πιο έξυπνα ζώδια και λέει από τα 12 πάει από το πιο χαμηλό, πάει στο πρώτο. Λοιπόν, λέει, πρώτο είναι Παρθένος. Και της λέω ότι στο στέλνω και λέω να εκτιμάς αυτό από τη μία. Από την άλλη όμως, πολλές φορές αναρωτιέμαι και so what και τι έγινε, ας πούμε. Πολλές φορές με μπλοκάρει αυτό το πράγμα, η πολλή ανάλυση και πολλή σκέψη και όλες οι λεπτομέρειες που προσέχω και στους άλλους ανθρώπους, που δεν χρειάζεται πολλές φορές, ξέρετε, γιατί δεν είμαστε, κανείς δεν είναι τέλειος. Μπορεί να είμαι έξυπνη, αλλά δεν είμαι τέλεια.
Καταλάβατε. Και δεν χρειάζεται να είμαστε τέλειοι. Σωστοί να είμαστε. Τέλειοι δεν είναι απαραίτητο. Οπότε, εμένα πολλές φορές με μπλοκάρει αυτό το ότι θέλω να είναι αυτό εδώ, αυτό εδώ, αυτό εδώ και εντάξει, και κουράζομαι. Και εγώ κουράζομαι, η αλήθεια είναι. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα κολλήματα δικά μου. Λοιπόν, νομίζω σας είπα όλα για την Βασιλόπιτα Πολίτικη. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, μου γράφετε, απαντάω σε όλες, το ξέρετε πολύ καλά. Μπορεί να αργήσω λίγο, αλλά απαντάω σε όλες. Σας ευχαριστώ που είστε για τρίτη χρονιά μαζί μου. Εκτιμώ πάρα πολύ και είμαι ευγνώμων που έχω κυρίες κυριολεκτικά, που έχουν ύφος, που έχουν γνώσεις, που έχουν ένα επίπεδο. Λοιπόν, άλλωστε δεν θέλω πολλά, πάντα λέω, αλλά θέλω ποιοτικά σε όλα τα επίπεδα της ζωής. Λοιπόν, και ελπίζω να είμαστε για πολλά χρόνια ακόμα μαζί, να με στηρίζετε, εγώ να αγαπώ αυτό που κάνω και να σας το προσφέρω απλόχερα και με καλή διάθεση. Αυτό θα είναι το τελευταίο βίντεο του 2025, το τελείωσα με τη Βασιλόπιτα και το επόμενο βίντεο θα είναι στην επόμενη, το καινούριο έτος, την Κυριακή του καινούριου έτος. Σας εύχομαι να περάσετε τέλεια με την οικογένειά σας, με τους εαυτούς σας, με τα ζωάκια σας, δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να περάσουμε ωραία, ανθρώπινα, ζεστά και πρώτα απ' όλα υγεία, ειρήνη σε όλο τον κόσμο και πολύ αγάπη. Ήμασταν στο Melody of Tales with Albina, τον Πελοπίδα. Το κοτέτσι κατεβαίνει από την τέτοια και ήρθε το μασκότ της εκπομπής και η Λίζα. Έλα! Λοιπόν, και εγώ και η Λίζα σας ευχόμαστε καλή πρωτοχρονιά, ευτυχισμένο το καινούριο έτος. Σας φιλώ πολύ, μια μεγάλη αγκαλιά. Γεια σας!